Ως έμβλημα του Συλλόγου επιλέξαμε τη μακεδονική ασπίδα. Το σχέδιο είναι παρμένο από μια τοιχογραφία ενός μακεδονικού τάφου στα λευκάδια της Νάουσας και είναι η ασπίδα των πεζετέρων του 4ου αιώνα π.Χ. Πριν από αρκετά χρόνια, ο αρχιτέκτονας, συγγραφέας και κατασκευαστής λευκών όπλων Δημήτρης Νικολακόπουλος, από το Λαγονήσι, απέδωσε με τη δική του οπτική, την ασπίδα της τοιχογραφίας, σε αυτό το σχέδιο. Λευκά όπλα αποκαλούμε τα όπλα μη πυροβόλα. Ο κύριος Νικολακόπουλος έχει κατασκευάσει περισσότερα από 600 αντίγραφα λευκών όπλων, τα οποία εκθέτει στο δυτικό του μουσείο στο Λαγονήσι και έχει δωρήσει 87 από αυτά στο Πολεμικό Μουσείο των Αθηνών, τα οποία εκθέτονται στις αίθουσές του από το 2009. Στην τηλεφωνική αλλά και ηλεκτρονική επικοινωνία που είχαμε με τον κύριο Νικολακόπουλο για να του ζητήσω την άδεια χρήση του σχεδίου του, μου απάντησε πως είναι μεγάλη χαρά για αυτόν ένα δικό του σχέδιο να γίνει έμβλημα σε ένα αθλητικό σύλλογο με την επωνυμία Μακεδόνες από μια πόλη με το όνομα Αλεξάνδρεια.